Οργανισμός Μετεωρολογίας. Η μετεωρολογία είναι μια επιστήμη που η γέννησή της πρέπει να αναζητηθεί χιλιάδες χρόνια πριν, γιατί επηρέασε και επηρεάζει άμεσα τις καθημερινές δραστηριότητες και συνθήκες ζωής του ανθρώπου, οπότε εξαρτούσε τη διαμονή και τη διατροφή του από τον καιρό διαφόρων περιοχών στον Αριστοτέλη, ενώ ως έμεση πληροφορία παρέχονται και σε άλλα συγγράμματα. Τους τελευταίους αιώνες η εφεύρεση οργάνων μετεωρολογικής παρατήρησης δίνει μια σημαντική όθηση στην μετεωρολογία, η οποία τον αιώνα που αφήσαμε πίσω μας τον 20ο γνωρίζει τη θεαματικότερη ανάπτυξή της χάρη στις θεωρίες που διατυπώθηκαν και στις δυνατότητες τεχνολογίας. Στόχος του εορτασμού είναι να καταδείξει τη σημασία που θα διαδραματίσουν ο καιρός, το κλίμα και οι υδάτινοι πόροι στη διαμόρφωση του κοινού μέλλοντός μας, καθώς θα είναι οι καθοριστικοί παράγοντες των κοινωνικών και οικονομικών δραστηριοτήτων. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Μετεωρολογίας για την ημέρα αυτή επιλέγει ένα επίκαιρο και ενδιαφέρον για την ανθρωπότητα θέμα. Για το φετινό εορτασμό επέλεξε το «Παρακολουθώντας τον καιρό με σκοπό την προστασία της ζωής και της περιουσίας» και με υπότιτλο «Εορτάζοντας τα 50 χρόνια του συστήματος παρακολούθησης καιρού». Το θέμα εστιάζει στον κρίσιμο ρόλο που διαδραματίζουν οι μετεωρολογικές υπηρεσίες στην ενίσχυση του αισθήματος ασφάλειας και της προστασίας από τα καιρικά φαινόμενα. Επίσης, αποτελεί αφιέρωμα στο βασικό πρόγραμμα του Παγκόσμιου Οργανισμού Μετεωρολογίας, το οποίο συμπληρώνει την 50η του επέτειο. Τα παιδιά του προγράμματος έχουν φτιάξει διάγραμμα για την θερμοκρασία άνεμο βροχή ένα μήνα για το 2012 και έχει καλή θέση στον τοίχο. Είναι μετρήσεις του μετεωρολογικού σταθμού μας στα Πατήσια. Βέβαια, ακόμα είναι νωρίς για να βγάλουμε συμπεράσματα για τις κλιματικές αλλαγές στα Πατήσια, μιας και ο μετεωρολογικός σταθμός είναι νεοσύστατος. Με αφορμή τον εορτασμό για την 25η Μαρτίου, θα θέλαμε να τονίσουμε κατά τα τελευταία 180 χρόνια πως έχουν γίνει πολλά επιτεύγματα στην πατρίδα μας στον τομέα της μετεωρολογίας. Το πατριωτικό μας χρέος είναι να αγωνιστούμε για την απελευθέρωσή μας από την παρακμή και την εξαθλίωση, για την κοινωνική μας ανόρθωση και την εθνική μας αναγέννηση. Στα πλαίσια αυτά, η συμβολή μας στις μετεωρολογικές μετρήσεις και καταγραφή των κλιματικών αλλαγών στην περιοχή μας με έγκαιρες προβλέψεις είναι μια σημαντική προσπάθεια. Περιβαλλοντική ομάδα 49ου Γενικού Λυκείου Αθηνών.